Κανένα δεν υπάρχει. Πόνος συφορά θεόσταλτη που η ανθρώπινη ψυχή να μην το αντέχει. Το φίβος τόσο γιατί να κακίσω. Μόνο από εκείνος είπε στον Ορέστη να γίνει της μητέρας του φωνιάς. Αυτό δεν το τιμάει ποτέ κανένας. Όμως για να σταθεί στο Θεού τη γνώμη σκότωσε αυτός. Και βόηθησε στο φόνο γυναίκα όσο μπορεί. Μαζί και ο Πυλάδης που συνεργός μας έγινε σ' αυτά. Σάγρια από τότε αρρώστια λιώνει ο Ρέστης ο Άμυρος. Κι είναι τις ημέρες τώρα που η σφαγμένη μάνα μας νεκρή στην πυρά εξαγνίστηκε. Και πήρε απόφαση το Άργος κανένας δεν μας δίνει στέγη. Να μην δέχεται στο παραγόνι κι ούτε να μιλάει στους μητροκτόνους. Σήμερα είναι η μέρα που η πόλη των Αργίων θα αποφασίσει με ψήφο αν πρέπει να επιβάλλει θάνατο με λιθοβολισμό σε εμάς τους δυο. Και μια μας απομένει μόνο ελπίδα να μην μας θανατώσουν. Ο Μενέλαος ήρθε από την Τρία, στην πόλη του Ναυπλίου πόδισε και έχει βγει πια στα Κρογιάλη. Και την Ελένη την πολυστέναχτη άφησε σκοτάδι να πέσει πρωτού τη στήλη εδώ. Εκείνη στέκει τώρα μέσα κλέβοντας τη συφορά της αδερφής της κι όλων μας. Έχει όμως μια παρηγοριά στον πόνο της. Την κόρη που ο Μενέλαος είχε αφήσει φεύγοντας για την Τρία. Την Ερμιόνη. Τη χαίρεται. Ξεχνάει τα βάσανά της. Κάθε στρατεία να αντέχω μήπως φανεί ο Μενέλαος. Γιατί αλλιώς η αντοχή μας πάει. Δεν θα σωθούμε. Πράγμα φρικτό το σπίτι θα ρημάξει. Εμείς κόρη του Αγαμέμνονος Ηλέκτρα δύστυχη. Πώς περνάς εσύ και ο μαύρος του το Ορέστης, ο φωνιάς της μάνας του. Δε μιένομαι που σου μιλάω, γιατί στο φίβο ρίχνω το δικό σας κρίμα. Θρυνώ όμως το χαμό της κλητεμνίστρας της αδελφής μου που δεν την ξανάδα μετά από το μισεμό μου για το ήλιο. Το παλαβό, μοιραίο εκείνο ταξίδι. Και τώρα που μου λείπει, κλαίω την τύχη. Σύνα σου λέω, Ελένη, αυτά που βλέπεις. Εγώ ξαδιπτισμένη παραστέκω τον άμυρο νεκρό, γιατί νεκρός ο ξεπνοημένος τούτος πες πως είναι. Κι άχρηστη τον χωρώ. Για τα δεινά του δεν τον κακίζω, ωστόσο. Συ καλότυχη, κι ο άντρας ο καλότυχος μας βρίσκεται σε βαριά συφορά γονατισμένους. Πόσον καιρό βρίσκεται εκεί πεσμένος. Από τη στιγμή που μητρικό έχει αίμα. Ο δύστυχος. Κι η μάνα του τι τέλος. Αυτά είναι που τον έχουν ξετελειώσει. Μου κάνεις και τους θεούς
μια χάρη, κόρη. Στο μαφίνι του αδερφού η φροντίδα. Τον τάφο θες να πας της αδερφής μου. Βάλε της δικής μου και γιατί. Μια μου πλεξούδα να της πας και χωρές. Έχει τα φωτικού σου δεσγόνης. Το πρόσωπο να δείξω στο Άργος. Ντρέπομαι. Γνώση στερνή. Ξέφυγες σαν διάντροπα. Το είπε σωστά. Αν και όχι με φιλία. Να δεις τους Μικηναίους τι σε φοβήσει. Τους γονείς τρέμω το νεκρό της τρία. Σωστό, κατακραυγή έχεις μέσα στα μου. Πρόστα λοιπόν, απαλλαγώ το φόβο. Μάνας μου, εδώ τον τάφο αδύνατο. Μα και ντροπή υπηρέτες να τα πάρει. Τι κόρη σου δεν στέλνει στην Ερμιόνη. Ανάρμοστο. Κοπέλα με στον όπλο. Το φίλι στην νεκρή που την ανάθρεψε. Το είπε σωστά. Θα κάνω κόρη ως λες. Παιδί μου, Ερμιόνη, πάρε εδώ τις φωές και τα μαλλιά μου. Και αφού στον τάφο πας της φυτεμνήσας της αδελφής μου, άφησε εκεί το γάλα, το μελίκρατο και τα φριστό κρασί. Κατόπιν, στάσου κατάκορφα στον δίμβο και πες τούτα. Δώρο σου στέλνει η αδελφή σου η Ελένη τις φωές, γιατί από τον όχλο των Αργίων φοβάται να έρθει μόνη της το μνήμα σου. Πες της να είναι καλόγνωμη για μένα. Για σένα. Για τον άντρα μου. Και ακόμα για αυτούς εδώ τους δυο δυστυχισμένους που ένας Θεός τους έχει καταστρέψει. Ξεκίνησε παιδί μου, μην αργείς. Και μόλις βάλεις τον τάφο της φωές, γρήγορα να γυρίσεις πάλι εδώ. Ω φύση! Τι κακό κάνεις του ανθρώπου και πως τον σώζεις αν κι αυτός ταξίζει. Έδωσε άκρη μόνο από τα μαλλιά της για να μην ασχημίσει. Δεν άλλαξε, μείνει ίδιο όπως και πρώτα. Να σε κάψουν οι θεοί που είσαι ο χαμός μου και αυτού και της Ελλάδας. Να τε σκουτάνουν πάλι καλές μου συντρόφους της Κουφρίνου. Να ξυπνήσουν εκείνον που ησυχάζει. Τα μάτια μου θα μου τα λιγώσουν από τα δάκρυα. Να βλέπω να μανιάζει ο αδερφός μου. Πέρα από εδώ να σταθείτε, πέρα από την κλίνη μακριά. Πώς είναι τώρα, πες καλή μου, τρέμω τι θα πεις. Δεν έχει σβήσει πλοή του, μόνο κοιμάται βαθιά. Τι λες αυτό το πώς. Ο ματώσιλό του να ταράξει θα πεθάνει, απ' τη γλύκα του ύπνου ζει. Ράξεις φρικτές ο Θεός το έχει γράψει. Κι άμυρος στάθηκε ο δόλος. Άδικος, άδικος βγήκε πάνω στον τρύπο αδοξίας και έβγαλε κρίση για τη μάνα μας πώς να κακοθανατήσει. Γιατί, σαλεύει το κορμί στα ρούχα. Δεν ξέρετε με τις φωνές σου. Έλεγα πως κοιμά. Δεν πας μακριά, από το σπίτι δεν φεύγεις κι άλλο. Μήπως πάλι τα βήματά σου κάνουν κράτο. Όχι, κοιμάται. Κοιμάται. Sa te clatuara membro.
άκουσαν καλές μου. Μην κάνετε πια θόρυβο, σιγά σιγά μιλάτε. Κι ας έρθει ο ύπνος ήσυχα πάνω στα βλεφάρα του. Να του σταλάξει βάλσαμο την ώρα που κοιμάται. Για πες μου, τι απομένει του να πάθει. Πεθαίνει. Τι άλλο πια. Μήτε που τρώει. Είναι λοιπόν γραφτό του. Τον δυο μας θήτη στάθει ο Φίβος, που το αίμα πέτυσε μιας μάνας φώνησος ενός πατέρα. Ήτανε δίκιο. Μα και κακό. Πού θα έρχομαι? Πώς έφτασα? Ξεχνάω. Τα πρωτινά θολώσαν μες στο νου μου. Χαιρόμουν να σε βλέπω να κοιμάσαι καλέ μου. Να στηρίξω το κορμί σου. Ναι, κράτησε. Με το πλευρό σου στήσε το πλευρό μου. Τα άγρια μαλλιά μου μέρδισε. Όλο κεφάλι, πως έχεις αγριέψει μετάλλους από τόσο καιρό σου κουράζει. Με πάλι. Μένω αγριωμένος. Ξέπνω σαν μ' αφήνει τρέλα. Έλα, στον άρρωστο το στρώμα ανέσει. Κι αν υποφέρει εκεί το χρειάζεται όμως. Πάει να κάτσε με. Γύρισε. Τίποτα δεν βολεύει τους αρρώστους. Και τώρα δες μου γλυκό, άκουσέ με, που να σκεφτείς να πεις εν ειρηνή. Τι νέο θα πεις? Καλό. Καλό δε αυτό είναι. Μα αν είναι για κακό, σώνουν οι λίγοι. Ο αδερφός του πατέρα, ο Μενέλαος, άραξε τα καράβια του στον Άφλιο. Τι λες? Χαράζει πώς μες τα δεινά μας. Και για απόδειξη λέω πως από τις τρία θα τύχει ήρθε η Ελένη. Καλό να έχει γλιτώσει εκείνος μόνος. Γιατί με αυτήν κακό μεγάλο φέρει. Βγαίνεις από την Δάρες και κατέρεσες χρες. Ντροπή για την Ελλάδα. Εσύ όμως να διαφέρεις. Το μπορείς. Το όχι με λόγια μόνο. Και στη σκέψη. Η αδερφέ μου το μάτι σου αγριεύει. Κατά μέση στη γνώση σου ήρθε η τρέλα. Ω, βάλα. Συγκατιάζω. Μη μου στέλνεις τη ζεμάτα ο Θεός και φιλωτές κόρες. Να δεις κοντά μου, να δεις μου χυμάνε. Να μην σας τρώμε και εις νύχτα σε τίποτα να χωρίς και αυτονομίζει. Απόλωνα. Τις πλειοπρόσωπες χέρια σου άδει φοβερέτα με στο τόπο. Δεν θα σε αφήσω. Κι αν αντάς τα χέρια, ας δεν μπορείς να πηδάς βρανιά. Είναι κατάς. Λυγίσει τη συνεργασία η μία μου. Μάταξε τα λεφτά με πάσα τάρταρα. Η βόλια. Ποιος θα με ξεδώσει? Αν οι θεϊκές δυνάμεις μας εσπρέμονται! Πώς θυματώ τα δόξα τα δικαίωτα! Αυτά είπα από όλα να αγκώχνω τις δαιμόνισσες! Θα θυμηθείτε πια από αυτό που θέλησαν τα χαρτιά στα μάτια που μ' ακούτε! Δεν βλέπετε τα φτερωμένα βέλη που θα έρθουν από τα μακρυβόλα δόξα! Στεκόσαστε! Πετάστε κολεθάρα! Καβάτε τα με τους χρησμούς! Κουφί! Σκότωσες! Και σε σκότωσαν! Ω μάνα που με γένος μου πήρες το πατέρα μου. Χάνονται τα παιδιά σου. Σκότωσες και σε σκότωσαν. Κι γάχαρες τις μέρες μου,
Κι ο χρόνος δεν έχει άκρη. Σκότωσες και σε σκότωσαν. Ω μάνα, ω μάνα, που τη γέρας. Πάψε πια να κλαις, όσο κι αν είναι η θέση μας για λύπηση. Φρόντισε τον δρόμο μου να διώχνεις και την τρέλα μου να κατευνάσεις. Μπες τώρα μες στο σπίτι να πλαγιάσεις. Αναπαύσεις τα γρυπισμένο βλέφαρό σου. Πάει κάτι. Ρίξε λίγο νερό απάνω σου. Και για να αρρωστήσεις κι εσύ από τον κόπο, δίπλα μου χαθήκαμε. Δεν έχω άλλο κανένα. Μόνο σένα. Το βλέπεις. Όλοι οι άλλοι με παράτησαν. Μέση στη ζωή πεθαίνω. Πώς δίχως αδερφό, πατέρα, φίλους, μονάχη να γλιτώσω. Μ' άνεση το θέλεις θα υπομείνω. Μόνο μένε εδώ στο στρώμα. Και τι σε τρομάζει τόσο που να σηκώνεσαι. Ό,τι σε τυχιώνει, μην το επιβάλλεις. Μένε εδώ στο στρώμα. Κι αν άρρωστο δεν είσαι, μα υποθέτεις. Ένα θυμό αυτό σ' όλη να τον λιώνει. Γοργόποδες εσείς φτερωτές θες. Φτερωτές θες. Φρενιασμένες θες. Φρενιασμένες θες. Βίας ο κάλκιμος σας είναι κλήρος να φέρνετε όπου φρύνει και βόγγι. Σκοτεινές ευμενίδες. Ευμενίδες. Τον εφέρα του και τιμωρείτε τα έμματα, τιμωρείτε τους πόνους. Τιμωρείτε τους πόνους. Προσπέκτο σας. Προσπέκτο σας. Λυπηθείτε το γιο του Αγαμέμνονος και δώστε να βαρδιθεί τη μανία του. Τη ζελίσσα στον παραβαρμό. Λυπηθείτε τον τόπο Αγαμέμνονος. Λυπηθείτε τον. Λυπηθείτε τον. Και τάγκο σας. Λυπηθείτε σας. Αλύσου τα μαρτύρια που διάλεξες βαριόμοιρε. Σαν είπε ο θρύβος το λόγο του από τον τρίποδα. Και εσύ τον δέχτηκες γονατιστός. Στο κέντρο εκεί του κόσμου. Μια. Ποια θλίψη. Ποιος φωνικός αγώνας τώρα αρχίζει και σε ταράζει. Δύστυχε. Ο ελεύθερο δαιμόνιο μπήκε σπίτι σου. Σαν άφη της μητέρας σου το αίμα. Στον άνθρωπο δε δόθηκε να χαίρεται τη μόνιμη και απέραντη ευτυχία. Παλανά, βασιλιά σε εδώ φτάνει κι είναι ο αφέντης Μενέλαος. Το βλέπω στην πολύ του τη λάμψη πως από το γένος κρατάει του καντάλου. Χαίρες, τύρφου, σε σήκωσες χίλια καράβια. Περπατάω για τη λίγη θεσία σου. Παρασθέτει ευτυχία το βήμα σου. Κοίτα τη θέλημα, αιούν αληθέ μου. Πώς πήγε εσύ, γυρνώντας από την τρία με χαρά σε βλέπω μας στενάζω στο αντίκρισμά σου, γιατί πουθενά δεν έτυχε ποτέ να δω αοροσπίτι να το τυλίγει τέτοιος μαύρος πόνος. Τη μοίρα του Αγαμέμνονος στην έμαθα το θάνατο που βρήκε από τη γυναίκα του σαν ορφοπλώριζα ίσια στο μαλαίο. Δάκρυα πολλά έχω έρθει σε κοινάρτες. Κι ό,τι πατούσα τις ναυτιλίες του χώμα και έλεγα θα αγκαλιάσω τον Ορέστη, από κάποιον ακούω ψαρά το φόνο των ανώσιων της κόρης του Τυντάριο. Μα τώρα που βρίσκεται, για πείτε μου κοπέλες ο γιος του Αγαμέμνονος. Του τόλμησε πράξη τόσο φοβερή. Μπρος στην αγκαλιά της Κυρτεμίστρας ήτανε, τότε που άφησα το σπίτι για να πάω στην Τρία. Και λέω δεν θα μπορέσω να τον γνωρίσω τώρα αν τον ειδώ. Εγώ είμαι ο Ρέστης που ρωτάς, Μενέλαε. Μόνος μου θα σου πω για τα δεινά μου. Πριν,
και τις δίκω στα καρδιά τα όλα τα σου αγγίζω. Σώσε με, φτάνεις πάνω στην ώρα για όσα πάσχω. Ω Θεή, τι βλέπω. Χιόνω από τους νεκρούς. Καλά θα λες. Δεν ζω, το φως της βλέπω. Φοβερά που κοιτάς με τα στεχνά σου μάτια. Με φωνιάς της δόλιας μου μητέρα. Άκουσα να το λες από παιδιά. Κι αν τα αποφύγω, οι θεές με βασανίζουν. Ποια σε τρώει αρρώστια. Είναι η συνείδησή μου. Ξέρετε. Λέγε, σοφό είναι μόνο το ξεκάθαρο. Θλίψη μη βαριά είναι που με λιώνει. Κι τρέλα. Τιμωρία για της μητέρας το έργο. Και ποια βλέπεις οράματα και πάσεις. Μου φάνηκαν τρεις κόρες σαν την ύφη. Ξέρω ποιες δέσμα το όνομα που φεύγω. Αχ, πως με κυνηγά να λύνω νόμο. Φράξεις φυκτές σφιχτό μαρτύριο σε μου. Ο φίλος τέγε του βάζουν το φαλού. Είναι άγνωστο λοιπόν το τι καλό και δίκαιο. Όποιοι καλοί είναι οι θεοί. Μας έχουν σκλάβει. Και μέσα σου ξαναχρώνει την καρδιά ο Απόλλων. Χρονίζει. Πάντοτε έτσι κάνει ο Θεός. Από πότε έχει ξεψυχήσει μάλλον σου. Πάνε 6 μέρες. Η πυρά δεν βρίωσε ακόμα. Ο Αργάς σου ζήτησαν πίσω το αίμα η θέα. Σαφώς δεν είναι. Τους δικούς μου όμως είναι τόσο. Σοφέλησε που το γονιό σου εκδίκησες. Όχι. Μα να αναβάλεις άπρεπο είναι. Αυτοί στην πόλη τι φρονούν για σένα. Σ' όποια χτυπήσω πόρτα μου την κλείνουν. Τι έχουν σκόπα να κάνουν, εξηγήσουν. Ψήφο θα δώσουν ενάντια μας σήμερα. Αν θα σας εξορίσουν για πάντα. Θα μας σκοτώσουν με τις πέτρες οι πολίτες. Και δεν περνάς ασύρωνα να φύγεις. Όπλα χαλκά μας ζώνουν από λούθη. Εχθροί προσωπική σας ή το άλλο. Όλοι τους έχουν να πεθάνουν. Αυτό είναι. Άμυρε. Συμφορά σου έχει περσέψει. Μόνη μου επίδεξη και σωτηρία εσείς. Την ευτυχία που χαίρεσαι. Μοιράσου με φίλους πικραμένους. Μην κρατάς μόνο κάθε καλό για τον εαυτό σου. Φάρε μερίδιο για τον πόνο. Δώσε σε αυτούς που πρέπει τα καλά που φίλοι στον πατέρα μου. Δεν είναι φίλοι στα αλήθεια παρά μόνο όσοι στη συμφορά αποδείχνουν τη φιλία τους. Χάθηκα τώρα με ένα. Τρέχω μέσα μάτια να τον κοιτάξω με αυτό που έχω κάνει. Μα άνθρωπος δεν ήμουν μικρός. Με κρατούσε στην αγκαλιά του και με γέμισε φιλιά που ήμουν του αγαμένου ενός ο γιος. Με πόσο κακότερα αντιπλήρωσα. Ποιο σύννεφο να βάλω μπρος μου να μην με δουν τα χέρια και τα μάτια. Σταύρο της κόρης μου τον άνδρα τον Μενέλαο. Καθώς τις κλειδεμίστρες στον τάφο απάνω φοές έριχνα, ακούω πως έφτασε στον άπλιο, γλιτωμένος μετά από τόσα χρόνια και μαζί η γυναίκα του. Πηγαίνετε με να τον δω. Χαίροντα, χαίρε, ομόφυλε του βία. Χαίρε κι εσύ, Μενέλαε, συγγενή μου, να σε φιλήσω που έχω τόσα χρόνια να σε δω, αγαπημένα μου. Αχ, και δεν ξέρεις τι μπορεί να ειδείς. Νάτος ο μητροκτόνος δράκος, με μάτια που γυαλίζουν ομπιασμένα, το βδέλυγμα. Μενέλαε, του μιλάς. Γιατί όχι, τον πατέρα του αγαπούς. Γίνεται εκείνου να είναι τούτος γιος. Γίνεται και αφού πάσχει τον τιμό. Έζησες με βαρβάρους και τους έμοιας. Ελληνικό είναι να τιμάς το αίμα σου. Αλλά και να μην μπαίνεις πάνω από τον νόμο. Τον καταναγκασμό όσο πως το λες σκλαβιά. Συμπιστευέ τον θέλεις, όχι εγώ. Οργή και γυρατιά, δεν δίνουν γνώση. Η γνώση τι να πει γι' αυτόν εδώ. Το τηλεδίκιο δεν το στοχάστη. Μήτε έκαμε χρήση του κοινού νόμου των Ελλήνων. Τον ξεψύχησε ο Αγαμέμνων, χτυπημένο στην κεφαλή από την κόρη μου. Μια πράξη τρισάθλια που ποτέ δεν θα πενέψω. Τούτος εδώ είχε χρέος να καταδιώξει για το αίμα τη μητέρα του. Απ' το σπίτι να την πετάξει. Θα άξιζε τον έπαινο μέσα στη συμφορά του. Και εφαρμόζοντας τον νόμο θα είχε μείνει ευλαβικός. Όμως στην ίδια με τη μάνα του έπεσε συμφορά. Γιατί δίκαια κρίνοντάς την κρυματισμένη. Πιο βαριά κρυμάτισε σκοτώνοντας τη μάνα του την ίδια. Και θα ρωτήσω μόνο αυτό, Μενέλαε. Τούτον εδώ, η γυναίκα του αν σκοτώσει και ο γιος του τη μητέρα του για εκδίκηση. Και πάλι εκείνου ο γιος, φόνος το φόνο. Πώς θα τελειώσουν τούτα τα δεινά. Όσο για μένα, μισώ τις ανώσιες γυναίκες. Πρώτη τη δική μου κόρη που σκότωσε τον άντρα της. Ποτέ μου με τη δική σου τη γυναίκα, Ελένη, δεν θα μονιάσω και δεν σε καμαρώνω
που ξεκίνησες για γυναίκα κακή να πας στην Τρία. Όσες δυνάμεις έχω, αν είμαι υπέρμαχος του νόμου, να μπει τέλος στην αγριότητα, στους φόνους, στους μυαρούς, που εξολοθρεύουν χώρες και πολιτείες παντοτινά. Εσύ, πες μου, τι καρδιά είχες, άνηρε, σαν γύμνωσε η μητέρα το μαστό της να σου κλαφτεί. Δεν το είδα εγώ ο Ταλέφορος, κι όμως το γερικό μου μάτι λιώνει στα δάκρυα. Κι όσα λέω, τα βεβαιώνει πως έχεις μισηθεί από τους θεούς και ξυλαιώνεις τις μάνες σου το πόνο, δαρμένος απ' την τρέλα και τους τρόμους. Γέροντα, φοβάμαι να μιλήσω σε σένα, μιλή πίσω την καρδιά σου. Βάλε την ηλικία σου πεταμέρος που μου δένει τη γλώσσα και θα δεις. Τι θα έπρεπε να κάνω? Με φύτεψε ο πατέρας μου. Την κόρη σου με γέννησε με τη σπορά που πήρε, καθώς η γη από κάποιον δεν γεννιέται παιδί χωρίς πατέρα. Είπα λοιπόν πως είχα κάλλιο χρέος να υπερασπίσω τον πρωτεργάτη, παρά αυτή που με έθρεψε. Και η κόρη σου, ντροπή να την πω μάλλον, βουλήθηκε με κολλασμένο ημένο να περάσει σ' άλλου άντρα από το κρεβάτι. Κακό σε λέω για δάφτη, τον εαυτό μου βρίζω, μα να το πω. Την πόση σαν τραφίτη, ήταν ο έγκυστος, τον σκότωσα. Κατόπιν, τη μητέρα μου θυσίασε. Τράξει άλλον και αν ήταν. Την κροστούσα στον πατέρα μου. Μα μίσος δίκο σκότωσα τη μάνα μου. Με το φευγάτο αρματωμένον άντρα, το σκρατηλάτι της Ελλάδος πρόδωσε κύστερα. Μα μην αντιμορείς τον εαυτό της για να μην δώσει τον άντρα της λόγο, κι άλλη και μου σκοτώνει τον πατέρα. Αν όμως με τη σιωπή μου της μητέρας μου την πράξει ενέκρινα, τι θα έπρεπε τότε να μου επιβάλλει ο πεθαμένος, δεν θα έπρεπε η οργή του να με ρίξει στο στρόφιλο των Ερηνίων, ή μήπως η μάνα μου τη βοηθάει θεές και εκείνον όχι. Σιγέντα. Σύ που σπήρες τέτοια κόρη κακιά, σύ είσαι ο χαμός μου. Γιατί εκείνη το θράσος που μου πήρε το πατέρα μου έκανε μητροκτόνο στον Απόλλωνα. Στον Απόλλωνα υπάρχουσα και σπότασα τη μάνα μου. Εκείνον πιτανώστε και σκοτώστε. Γιατί αυτός έφταξε. Όχι εγώ. Πού να προσφύγω. Αλλά αυτός που πρόσταξε να με γλιτώσει. Μια και αυταδιάζεις αντί να σωπαίνεις. Με ανάβεις πιο πολύ για να πετύσω το θάνατό σου. Θα είναι μια προσθήκη καλή στο φροντισμά μου για τον τάφο της κόρης μου. Θα πάω στο Άργος στη σύναξη να ξεσηκώσω με το στέλημά της και όχι άθαρα την πόλη να εκτελέσει με πέτρες εσένα και την αδερφή σου. Πιο πολύ εκείνη και από σένα πρέπει να σκοτωθεί, γιατί είναι αυτή που ενάντια στη μάνα σου σε φούντωσε με λόγια, ψυγώντας όνειρα που είχε στείλει ο Αγαμέμνον. Μενέλαε! Νέκτρα μου, αν λογιάζεις, τούτον εδώ, μην πας στους θεούς ενάντια να τον γλιτώσεις, άφησε οι πολίτες να τον ξεκάνουν με τις πέτρες. Ιδαλλιώς, να μην ξαναπατήσεις πια στη Σπάρτη. Τ' άκουσες και στο χάστητο. Και τώρα, δούλοι, λίγο πάρθε με από αυτό το σπίτι. Μενέλαε, γιατί σκεφτικός μας σκέφτεσαι, βίβουλος πια τις δυο να πάρει στράτα. Άσε με, Κάλιο. Μέσα μου παλεύω που πρέπει να στραφώ και δεν το βρίσκω. Λοιπόν, μην πάψεις να ροπιάζε πριν και μένα. Σε πότε αποφασίζεις. Δεν θέλω από δικά σου να μου δώσεις με νέα τίποτα. Μόνο ότι καλό φίλη στον πατέρα μου, αυτό θέλω πίσω. Καθώς έχω αδικήσει, και από σένα ζητώ να κάνεις αδικία για χάρη μου, γιατί έτσι και ο πατέρας μου Αγαμέμνον, συνάζοντας αδίκως στην Ελλάδα πήγε στο ήλιο, και όσοι ένα και πλύνει δικό του κρίμα, πλά τη γυναίκα σου. Καλό χρωστάς για εκείνο το καλό. Τη ζωή του αληθινά την είχε παίξει σαν φίλος για το φίλο, πολεμώντας με την ασπίδα στο πλευρό για σένα. Ξεπλήρωσε λοιπόν το καλό που είδες. Τα αδερφή μου μου σπάτσε στην αυλίδα. Χάρης βάσου. Την Ερμιώνη μη σκοτώνεις. Τρώμε τη ζωή μου. Τη ζωή μου δώσε στον πατέρα μου και τη ζωή και της αδερφής μου Ηλέκτρας που ανήπαντρια έχει μείνει. Θα ορφανέψει το σπίτι μου αν πεθάνω. Πως τη γυναίκα σου αγαπάς το ξέρουν οι Έλληνες. Στο όνομά της εξορκίζω. Θείε μου! Αίμα του πατέρα μου! Σκέψου πως ο νεκρός μέσα από τη γη σ' ακούει. Πως η ψυχή του θερακίζει πάνω σου και πως σου λέει
Σου λέω τον παγόλο. Ορέστη, και σε σέβομαι και θέλω να σου παρασταθώ στη δυστυχία, γιατί έχει χρέος κανείς να συμμερίζεται των συγγενών του τα δεινά, αν του δίνει δύναμη ο Θεός. Το ίδιο ζητάω τώρα κι εγώ από τους Θεούς. Εδώ φτάνω χωρίς συμμάχους. Μόνο το δόρυ μου έχω. Δάρθηκα από μύρια βάσανα και μικρή υποστήριξη είναι κάποιοι που μου έχουν απομείνει φίλοι. Λοιπόν, το να νικήσουμε σε μάχη το Άργος το πελαζικό είναι δύνατο. Να βρούμε λόγια μαλακά να πούμε θα είναι καλό. Δεν έχουμε αγιοτήτα. Σαν σε σηκώνει τώρα, όσο οργισμένο, είναι σαν να ζητά να σβήσει λαύρα. Μα ανήσυχα λυγίζοντα, κοιτάξει να βρει κατάλληλη στιγμή, τότε ίσω ξεκινάει. Και όταν σβήσει η ορμή του, κερδίζει από αυτόν ό,τι θέλει. Θα πάω να βρω τον Τιντάριο, να αφήσω την πόλη να λύκα το φακό σου. Το πολύ πάθο δεν το σέρνουν οι θεοί. Και δεν το σέρνουν και οι πολίτε. Όσοι. Που κι άλλο δεν είσαι ικανό, αλλά για μια γυναίκα να εκστρατεύει. Έβγεις! Με παρατάς! Ξέχασε τον τόσο γνωστά τον αναμέμονα! Τέρα μου... Τη δυστυχία δεν έχεις φίλο. Με πρόδωσατε. Πάει πια κάποια ελπίδα το θάνατο από το Άργο θα γλιτώσω. Όμως... Βλέπω τον πιο αγαπημένο μέσα στους ανθρώπους στο Πιλάτη. Γλυκό θόρυ! Φίλος πιστός στη δυστυχία σου. Αξίζει πιότερο και από γαλήνη για τον Άρτη. Όσο δεν παίρνει βιάστηκα να έρθω μέσα στην πόλη. Γιατί άκουσα για σύνεξη. Την είδα κι εγώ ίδιο. Η αδελφή σου λέει και σε τώρα θα σε σκοτώσουν. Μα... Τι τρέχει. Τι στοχάζεσαι, πώς νιώθεις. Εσύ μου είσαι τώρα σύντροφος, φίλος, συγγενής, όλα μαζί τα λέμε. Φανόμαστε. Με μια μου λέξη σου είπα τα δυνά μου. Τότε κι εγώ πέφτω μαζί. Τον φίλο ίδια είχες. Αδερφή μου και σε μένα εσκράφη έρθει ο Μενέλαος. Η συμφορά σου πέρσεψε λοιπόν και θα πεθάνεις. Για μας θα δώσει ψήφο ο λαός. Να κρίνει για το φόνο. Τι απόφαση θα βγάλει, λες. Για θάνατό μας ή για ζωή. Δυο λόγια όλα τα λέω. Με αδελφή σου πάρε φτύση και φέρνω το παλάτι. Καλά. Δεν βλέπεις. Γύρω σε παντού φρουρήμα ζώνη. Πήγα στην πόλη των στρατών να έχει φράξει τους δρόμους. Αν πόλη που τη ζώνη ο εχθρός μας έχουν αποκλείσει. Ρώτησε τώρα και για μένα. Πάω κι εγώ χαμένος. Με ποιον. Η κρανέα λοιπόν την πίκρα μου πληθαίνει. Ο Στρόφιος ο πατέρας μου θύμωσε και με διώχνει. Για κάποια αιτία προσωπική, δημόσια. Αυτό. Με λέει ανίερος συνεργός της μάνας σας στο φόρο. Θα βασανιστείς κι εσύ για τα δικά μου πάθη. Δεν είμαι εγώ Μενέλαος. Θα τα σηκώσουμε όλα. Και δεν φοβάσαι θάνατο σαν το δικό μου απ' Άργος. Λόγος δεν πέφτει εδώ σ' αυτούς. Ανήκω στη φακή. Πολλός και επικίνδυνος αχρίους αν έχει ηγέτες. Σαν όμως έχει ανάδε τους, το καλό θέλει πάντα. Θα συμφωνήσουμε. Πώς πρέπει να περθούμε. Αν τους αρχίτες πάω να πω. Πώς είχες δίκιο το πατέρα εκδείξα. Θα καρούν να σε πιάσουν. Δεν ξαναπάω. Το παίρνοντας. Αυτό θα ήταν δειλή. Θα κάνω τι λοιπόν. Εδώ τι ελπίζεις αν θα μείνεις. Τίποτα. Και αν πας εκεί, λες πως έχεις ελπίδα. Αν το βεθείς η τύχη, ναι. Λοιπόν, κάλλιο να πας. Πάω. Κι αν είναι θάνατος, εκεί κάλλιος πεθάνεις. Σωστά. Δεν θα με πουν δειλώ. Καθώς εδώ θα μείνεις. Κοίτα λες δίκια, πράξη μου. Σόνι να το πιστέψω. Μπορεί. Μπορεί και να με λυπηθώ. Από τρανό είσαι σόνι. Τρανός. Θάνατος άλλος ο τροπή είναι. Συμφωνώ. Την αδερφή μου να το πούμε λες. Μη για το Θεό. Θα γίνει πλήθος δάκρυα. Προμάντε μα κακό. Ένα φοβάμαι μόνο. Το καινούργιο θα πεις πάλι. Μη μου ήρθει τρέλα από τους θεούς. Εγώ θα σε προσέχω. Κόπος να γνιάζεσαι άρρωστο. Για μένα. Όχι για σένα. Δεν θα διστάσεις. Δισταγμός. Μέγα κακό σε φίλους. Και εγώ ξεκίνα. Οδήγαμε. Κοντά σου θα είμαι πάντα. Τον τάφο του πατέρα πηγαίνουμε. Γιατί. Να του ζητήσω σωτηρία. Το δίκαιο αυτό επιβάλλει. Της μάνας μου όμως να μην δω το μνήμα. Ήταν εχθρά σου. Βιάσου όμως. Μήπως η ψήφος των αργιών σε προλάβει.
Καλά το λένε, σύντροφο, κοίταξε να έχεις. Και όχι μονάχα συγγενείς. Μεγάλη ευτυχία και λάμψη που ήταν καμάρι σε όλη την Ελλάδα κι ως πέρας του σημώντος τα νερά πισόστρεψαν για τους ατρίδες του ουρανού. Κι είναι η κατάρα. Είναι η κατάρα. Κατάρα. Κι είναι η κατάρα. Κατάρα. Κι είναι η παλιά. Παλιά κατάρα για το χρυσό ταρλί. Που έχει χτυπήσει τους ανταλίδες με φρικτά συμπόσια. Με τον ευγενικό τους τέκνον τη σφαγή. Πόνος. Δεν έσωσε να ακολουθεί από τότε. Πόνος. Των ατριδών τη γη. Πόνος. Για καλό. Λεπίδι βαμμένο στη φωτιά. Για καλό, τι καλό. Κι έτσι στο φως του ήλιου μαύρο ποέμα να το δείξεις στο φως του ήλιου. Για καλό, τι καλό. Για κακουργία το λέω της τρέλας και μανιακή αφροσύνη της ασέβειας. Τυνταρίδα κράζει. Παιδί μου, πράξη κάνεις φοβερή. Και τον πατέρα σου αν θερείς πως τον τιμάς, αιώνια ντροπή σε καρτερή. Ποια αρρώστια και ποια δάκρυα, ποιος παραγμός τη γη είναι πιο μεγάλος από το να χύσεις το αίμα της μητέρας. Τι πράξη που έχει κάνει και τον μάθησε. Θύμα των Ευμενίδων η μανία. Μάτια γυροφέρνει γοργοσάλευτα του Αγαμέμνονος του αγόρι. Δυστυχώ. Μέσα από το χρυσόπλεκτο μαγνάδι να ξεπηδάει το στήθος. Σπίτι με θεόσταρτη τρέλα. Καθόλου. Πάει να βρει το λαό του Άργους και να παλέψει.
τώρα που θα κρίνουν για τη ζωή σας ή το θάνατο. Θεέ μου που φύγε. Ποιος τον έπεισε. Πυλάδης. Μα ο άγγελος που έρχεται θα μας πει ποια είναι η τύχη του αδελφού σου. Ω δύστυχη. Όσοι βασανισμένοι του στρατιλάτη Αγαμέμνων ως κόρη. Κυρά μου Ηλέκτρα, τούτα άκου τα θλιβερά που φέρνω τώρα νέα για σένα. Πολύ μόνο χανόμαστε. Το νιώθω ξεκάθαρα. Κακές ειδήσεις φέρνεις. Οι πελασγοί αποφάσισαν το θάνατο του αδερφού σου. Και μαζί και σένα δύστηκε για σήμερα κιόλας. Οχού! Να που ήρθε εκείνο που φοβόμουν από καιρό και μέλλον ανηθρύνει. Πες μου όμως, ποια λόγια μας τάθηκαν μοιραία και μας σκοτώνουν. Γέροντα λέγε! Με τις πέτρες τα θα μας ξεκάνουν ή με το λεπίδι θα μοιραστώ την τύχη του αδερφού μου. Μυστικός του πατέρα σου, Μουμπάντα, και το ψωμί μου το τρώγω κοντά σας. Φτωχός αλήθεια, μα καρδιά ολοπλούτος. Το λοιπόν, βλέπω κόσμο να τραβάει στο κουλαλά και εκείνο που λένε πρώτος ο Δαναός να συναχθεί, είπε ο λαός. Κάνω έναν και το ρωτάω σαν είδα τη σύναξη. Τι τρέχεις, Τάρκος. Ήρθε κανένα μαντάτο από εχθρούς και έχει έτσι ξεσηκωθεί τον Δαναϊόν η πόλη. Και αυτός μου λέει, δεν βλέπεις από πέρα που έρχεται ο Ορέστης να κρυθεί για θάνατο. Βλέπω κι εγώ αναπάντεχο ένα θέαμα, πάμποτες να μην το είχα δει. Να φτάνουν μαζί ο Πυλάδης και ο αδερφός σου. Ο ένας βαρύκαρδος, λιωμένος απ' αρρώστια. Σαν αδερφός του άλλος, με ίδια θλίψη, να τον προσέχει λες παιδάκια νύμπορ. Σαν συναχθήκαν όλοι οι αργίτες, όρθιος ο Κήρυκας σηκώθηκε και λέει, ποιος θέλει να μιλήσει, αν πρέπει ο Ορέστης ο Μητροκτόνος να θανατωθεί. Σηκώθηκε ο Ταλθίβιος τότε τον αχαιώνα Κήρυκα στην Τρία και λέει σαν που ήταν πάντα με κάθε δυνατού το μέρος, λόγια θολά για τον πατέρα σου ευλογίες. Τον αδερφό σου δεν μπαινεύει κι όλο τα στρίβει, μπλέκει τα καλά και τα άσκημα. Κάθε γονιός λέει τώρα πια θα κινδυνεύει. Και λέγοντας αυτά χαμογελάει το μάτι του στο έγκυστο τους φίλους. Το έχει βλέπει στο επάγγελμά τους. Ο Κήρυκας πάντα δίπλα στον τυχερό πέφτει. Ποιος είσαι στην πόλη δυνατός, ποιος έχει αξίωμα, σ' αυτόν θα κάνει ο Κήρυκας το φίλο. Μιλάει κατόπιο ο βασιλιάς Διομήδης. Δεν πρέπει, λέει, μήτε σένα, μήτε τον αδερφό σου να σκοτώσουν. Κάλλιο να φύγεται εξορία, σαν άγια πράξη. Βρίσκονται σύμφωνοι πολλοί, κι άλλοι όχι. Τότε ένας στόμα απείλωτο σηκώθηκε. Κάποιος που δύναμη του έχει το θράσος. Αρκίτης με το ζόρι, όχι απτάρχος. Λοιπόν, αυτός τον Ορέστη λέει και σένα, με πέτρες πρέπει να ξεκάνουν. Έβαζε και ο Τυντάρεος τέτοια λόγια να λένε όσοι το θάνατό σας θέλουν. Όμως σηκώθηκε άλλος. Λέει τα αντίθετα. Στην όψη του όχι ωραίος, μα παλικάρι. Στον Ορέστη, το γιο λέει του Αγαμέμνονο στεφάνι αξίζει, γιατί πήρε πίσω το αίμα του πατέρα. Μια χρία κάθε γυναίκα σκότωσε, που αλλιώς θα έκανε τον καθένα να αποφεύγει να αρματωθεί, να ακολουθήσει εκστρατείες. Από φόβο μήπως αυτοί που μένουν να φυλάνε τα σπιτικά ξεμιαγίζουν τις γυναίκες. Όσοι τίμοι τα άκουγαν τούτα, δίκιο του είναι. Δεν μίλησε άλλος πια. Προχώρησε όμως ο αδερφός σου και είπε, όσοι της χώρας που είναι άκου αφέντες, για καλό δικό σας, όσο και του πατέρα μου, εγώ σκότωσα τη μάνα μου. Γιατί αν του αντρός ο φόνος ρωμιστεί πράξη και άρεστη για κάθε γυναίκα, θα έρθει γρήγορα η σειρά σας. Τώρα όμως αυτή που πρόδωσε την κλίνη την πατρική μου πλήρωσε. Φτάνει όμως εμένα να σκοτώσετε και αμέσως ο νόμος πέφτει. Δεν θα πάβει ο φόνος και από κοτιές θα δείτε να μην λείπουν. Μόλο που δίκιο του δίναν, ο λαός δεν πίστηκε. Νικάει εκείνος ο αχρίος που και το λόγο βγάλει και είπε να θανατώσουν μαζί και τους γιος. Με δυσκολία κατόρθωσε ο Ορέστης ο άμυρος να πείσει να μην γίνει με πέτρες η εκτέλεσή σας, μόνο με το ίδιο του το χέρι να σπαχτεί σήμερα κιόλας.
και μαζί του εσύ. Ανάγκη το φως να αφήσεις. Η τρανή γενιά σου δε σου ήταν για καλό. Κι ο φήθιος φίβος από τον τρίποδά του σε σκοτώνει. Σε σκότεινη παρθένα, που σου γέρνει το πρόσωπο συλλογιασμένο, είσαι βουβίος να χτίσεις μυρολόγι και φωτό. Ο γη των πελασγών, πιάνω το μυρολόι δίγοντας με στα μάγουλά μου τα σπρονίσει ματώνυμο καημόν. Και το κεφάλι μου χτυπώ τάμα στο κάτω κόσμο. Την όμορφη βασιλοπούλα των εχθρών. Ας αλλαλώσει η γη των κυκλόπων και πάλι κουρεμένο με το σίδερο. Για τους κύκλους τα πάπια. Με πιάνει το παράπονο, παράπονο για αυτούς που θα πεθάνουν. Ξεκλήρισε, ξεκλήρισε του πέλα από σολάκι αριγενιά. Το ευτυχισμένο σπίτι το άλλο τεζιλευτό. Ο θεόν ο φόνος το χτυπά και το ξεθεμελιώνει. Καντάμα η έστρα η φωνική των πολιτών. Πληρώνει αλλιώς τον έναν, αλλιώς τον άλλον. Μα διάβα του ο καιρός, σοριάζει βάσανα. Κι ανέγνωρη είναι πάντα η τύχη. Όλοι σε σας φυλές της γης. Εφήμερες πολύπαθες, πολύκραυτες, να αποσυνήλαβες. Να μπορούσα να φτάσω τον βράχο που κρέμεται στα ανάμεσα ουρανού και γη με χρυσές αλυσίδες και εκεί να κράξω τον ηθικά στο γέρο τον προπάτορα, τον δάνταλο. Ο δάνταλο! Τι γέννησε! Τι γέννησε! Δικούς μου πατέρες! Που είδαν στα μάτια τους τόσα φθηνά. Τους δικούς σου προγόνους που είδαν τα μάτια τους τόσα δεινά. Με πιάνει το παράπονο, έξιμο του άρματος που είχε τα τέσσερα άτια. Τότε που ο Πέλοψ έκανε το φόνο και έριξε το μυθύλο μες στο φέλαγο στην ασπροκυματούσα γερεστιαία. Και από τότε στο σπίτι μου πολύ στένα χτυπέφτει κατάρα. Όλοι σε σας φυλές της γης. Εφήμερες πολύπαθες, πολύκραυτες, να αποσημειώδες. Στο δρόμισμα της πουλιάς της εφτάφωτης, ο Δίας αλλάζει δρόμο. Και ποια θανάτους σε πληρώνουν θάνατοι. Διέστη δείπνα. Το κρεβάτι τάπιστο της κριτικιάς αερόφη. Και πια το ολόστερνε σε μένα πάνω πέσανε. Και στο γονιό μου η μαύρη του σπιτιού μας μοίρα. Έχει το παράπονο, παράπονο. Σιγώνει ο αδελφός σου, ταγμένος με ψήφος το θάνατο. Και ο πιο πιστός μες τους ανθρώπους, ο εισαδελφός του Πυλάδης, ευγενικά οδηγεί το βήμα του. Λύσε μένα,
Και με πνίγει ο βόγκος να σε φορώ, αδερφέ μου, μπρος στον τάφο και πλάι στη νεκρική σου κοιλιά. Αλλή και πάλι που στερνή φορά τα μάτια μου φορούν το πρόσωπό σου και μου σαλεύουν πάει τα λογικά. Τι κλάψε εσά και τι γυναίκε και το συντελεσμένο πια αποδέξω. Θλιβερά είναι όλα τούτα. Ωστόσο πρέπει μια υπομονή το τυχερό να αντέξει. Πώς να σοπάσω. Πάρε πια το φως του Θεού για μας τους άμυρους να φαίνει. Μου με σκοτώνει σόνι που από το χέρι πεθαίνω του Άργου στα βινά μου φτάνουν. Τι νιώτη σου κρεωρέστη, πρώιμο θάνατο σου γράφει μοίρα, παρά και να φεύγεις. Τους θεούς μην με κάνεις να δηλιάζω δακρύζοντας τη σκέψη των δεινών μας. Όσο με θρυνούμε, κάθε φουτός στη ζωή του την εκλαίει. Ήρθε η στιγμή μας. Μόνοι μας τη θηλιά μας θα δέσουμε. Ή θα κονίσουμε σπαθί. Σκότωσέ με. Και όχι να προσβάλλει κάποιο αργύριο στην γενιά του Αγαμέμνονος. Φτάνει το αίμα της μητέρας. Μόνη. Και με όποιο τρόπο θέλεις θάνατό σου. Ας είναι και έτσι. Προσπαθήσου αρκεί. Μα να αγκαλιάσω πρώτα το λαιμό σου. Κάνε το. Όλο που είναι χαρά μάτια είναι αγκαλιάζονται αυτοί που θα πεθάνουν. Καλέ μου, το γλυκό όνομα αδερφός δικό μου είναι και μια είναι και η ψυχή μας. Κόρφε της αδερφής μου που αγκαλιάζω για μένα και παιδί είσαι και γυναίκα. Με το ίδιο να μας τάψουν σπαθί και σε ένα κέντρο μαζί και μούρι. Δεν είναι γλυκό. Δεν έχουμε όμως φίλους για να μας βάλουν στον ίδιο τάφο. Δεν είπε λέξη ο δολερός Μενέλαος του πατέρα προδότης να σε σώσει. Μην τον είδα καν. Νίκη στο νου του το σκύπτρο. Πώς λοιπόν να σώσει φίλους. Περήφανα ας πεθάνουμε καθώς τον αγαμένο να χωστά. Πυλάδι, που τέλους παραστάτης γίνε μας. Κι όταν θα έχουμε πεθάνει φρόντισε τα κορμιά μας. Στου πατέρα μας το μνήμα και τα δυο θα έρθα μαζί. Και τώρα πάω στο έργο. Στάσου! Θα σε κατηγορήσω πρώτα που λες πως αν χαθείς εγώ θα ζήσω. Δεν σκότωσες όπως εγώ τη μάνα μου. Σε βοήθησα. Λοιπόν το ίδιο μου πρέπει. Χωστάς για τον πατέρα σου να ζήσεις, όχι μαζί μου να πεθάνεις. Έχεις χώρα δική σου εσύ και εγώ δεν έχω. Και αν δεν θα γίνει ο γάμος σου με τούτη τη δύστυχη που σου την είχα τάξει τιμώντας τη φιλία μας, πάρε μια άλλη γυναίκα. Κάμε τη παιδιά. Χαρά δεν έχει πια για εμάς. Μονάχα για σένα. Τους νεκρούς εμάς είναι άγνωστοι. Δεν έχεις καταλάβει τι στο χάσμα. Να μην δεχθούν το αίμα μου ποτέ γόνιμη γη και λαμπερός εθέρας. Αν ήταν σαν προδότης να σ' αφήσω για να γλιτώσω εγώ. Συνένοχό σου στάθηκα. Συνεργάστηκα σε όλα όσα σε βαραίνουν. Λοιπόν πρέπει μαζί σας να πεθάνουν. Για τη δική μου λογαριά ζωτούτη μου που το λόγο της δέχτηκα. Γυναίκα μου. Τι που να με τιμάει χάπονα από σαν πάω μια μέρα στην Ελπίδα γη. Στον φωκιόν την Ακρόπολη. Αν φίλος ήμουν πριν δυστυχήσατε και τώρα που δυστυχείτε φίλος πια δεν είμαι, δεν γίνεται. Θα έρθω κι εγώ μέσα σας. Αφού όμως πρέπει να πεθάνουμε, ας σκεφτούμε τον τρόπο να πληρώσει και ο Μενέλαος. Φίλε μου, ας το δω πριν πεθάνω. Την Ελένη ας σκοτώσουμε. Ο Μενέλαος πάει. Πώς όμως. Έτοιμος είμαι να το ξέρεις. Να τη σφάξουμε. Είναι κρυμμένοι μες στο δόμο. Από όσπου έχει βαρβάρους για φουρά. Ποιους λες, τους Φρύγες δεν τους λογαριάζουν. Δούλους πολλούς και τους καθρέφτες και τα μοίρα. Τι βγαίνει ο δούλος μπροστά στον αδούλωτο. Ας είμαι. Θα πεθάνω δυο φορές. Κι εγώ. Μου φτάνει να εκδικήσω εσένα. Κατάστρωσε το σχέδιο και προχώρη. Στο σπίτι ας βγουν μετά χωρίς μένα θα. Καλά όσο τότε, που άλλη φορά βλέπω. Θα τις κραφτούμε και θα μας ενάμε. Καλά θα νιώσεις και ας κάνει πως να κρίζει. Θα έχουμε στα ρούχα εδώ σπατιά. Και δουλή μπροστά, θα τις ακτιμήσω. Θα τις κλείσουμε χώρια το καθένα. Και φάρανος αυτό που θα μιλήσει. Μας οδηγεί από εκεί και πέρα η φράση. Πώς θα πεθάνει, Ελένη. Ξέρω τώρα. Η γυναίκα φρόνιμη, αν με το σπαθί μας χτυπούσαμε, το φόνο θα έλεγε άδοξο. Μα αυτή πληρώνει για όλη την Ελλάδα. Για τους πατέρες. Για τα παιδιά που χάθηκαν. Για τις γυναίκες που είχε αφήσει κύρες. Αλλά λαγμός λοιπόν θα σηκωθεί. Θα ανάψουν στους θεούς φωτιές. Και σένα καθώς και εμένα ευχές θα μας γεμίσουν που μιας κακής γυναίκας σκίσαμε αίμα. Δεν πρέπει. Όχι δεν πρέπει ευτυχισμένος να είναι ο Μενέλαος και να έχουν πεθάνει πατέρας. Η Φυγένεια. Και η μητέρα σου. Και αυτός να έχει το σπίτι σου. Αφού χάρη στο δόρυ του Αγαμέμνου να σε πήρε τη γυναίκα του πίσω. Αν στο φόνο της Ελένης δεν πετύχουμε,
Βάζουμε φωτιά στο σπίτι τούτο και πεθαίνουμε έτσι. Ξένα αν δεν αποτύχουμε από τα δυο. Θα έχουμε άξια πεθάνει ή και σωτή. Εσύ είχες σοφιστεί την τιμωρία του Αιγίστου. Και κοντά μου στους κινδύνους στάθηκες. Τώρα πάλι εσύ μου δίνεις το μέσο να χτυπήσω τους εχθρούς μου και δεν αποτραβιέσαι. Θέλω μόνο τούτο. Πριν παραδώσω την ψυχή μου να θανατώσω τους εχθρούς μου. Θέλω να βογγίξουν αυτοί που με κατάντησαν κουρέλι. Γιος του Αγαμέμνονος είμαι. Που αξιώθηκε να γίνει της Ελλάδος αρχηγέτης όχι σαν ένας τύραννος. Μα που όμως είχε εξουσία σαν τρελός. Δεν θα θανατώσω την μνήμη του πεθαίνοντα σαν δούλος. Αλλά θα ξεπληγήσω σαν ελεύθερος. Αφού πρώτα τιμωρήσω το Μενέλαο. Θα είμαστε τυχεροί. Αλλά κάπου χάραζε μια σωτηρία ανέλπιστη. Να σκοτώσεις. Δίχως να πεθάνεις. Νομίζω πως την έχω βρει, αδερφέ μου, τη σωτηρία για μας. Λες να μας πιάσει ο Θεός. Πώς όμως. Την κόρη της Ελένης βέβαια ξέρεις. Ερμιώνη, της μάνας μας το θέλει. Στις Κλητεμνήστρες έχει πάει τον τάφο. Και πώς αυτό θα γίνει η σωτηρία μας. Όμοιρο να την πιάσετε σαν γύση. Και θα ωφελήσει αυτό τους τρεις μας. Η Ελένη σαν πεθάνει. Αν ο Μενέλος κάνει πως βλάφει εσένα, αυτόν ή εμένα. Πες ότι θα σκοτώσει την Ερμιώνη. Μα... Τράβηξε το σπαθί σου. Αφού μισέ το λαιμό της κοπέρας. Αν σε σώσει για να γλιτώσει η κόρη του, αφού δεν έχει δει πεσμένη με αυτό αίμα την Ελένη, δώσε την Ερμιώνη. Μάνα από το θυμό σου είναι παραμένο πριν να σκοτώσει, σφάξε του την κόρη. Αυτό έχω γιο χειρό τη σωτηρία μα να προτείνω. Εσύ που αρσενικό μυαλό έχεις έξοχο σώμα θηλυκό. Ταιριάζει να ζεις κάλλιο παρά να σε σκοτώσω. Να μην ρεπιλάδι να τη χάνεις. Γυναίκα για ευτυχία στο σπιτικό σου. Αν ποτέ να ξιονόταν να μας έρθει μια μέρα. Νύφη τραγουδισμένη στη φωτιά. Και πότε Ερμιώνη θα ρεσπίσει. Αλλά πως απλά να θα φανεί. Γιατί όλα τη λογιά δεν είναι να φτάσει. Λοιπόν, φτάσου εσύ προς το παλάτι την κοπέλα να υποδεχτείς εμείς. Εμείς θα μπούμε μέσα εκεί. Με το χέρι για τον υπέρτατο αγώνα. Οπλισμένο με το σπαθί. Γιατί πάντοτε την κάθε μου προσπάθεια εσύ βοηθάς. Την κάθε μου προσπάθεια. Την κάθε... Πατέρα! Που τη σκοτεινή νύχτα στο δώμα κατοικείς. Σε κράζει ο γιος σου, ο Ορέστης, να μας έρθει φωνή. Έλα, πατέρα, να μες στο χώμα, να ακούς. Τα παιδιά σου για σένα θα πεθάνουν. Ότι πατέρα συγγενή αγαμένων, εις άκουσε με, σώσε τα παιδιά σου. Μάνα σκότωσα. Αχ, την πείρα. Και παρακίνησα. Για ευθύκησή σου. Δεν σε πρόδωσα. Λίπος άρχιτα. Έλα, σώσε μας. Εσείς, πατέρα μας. Από το καημό μας. Φωνή τα μάτια. Και εμένα, ο φρύνος. Σοπάστε. Θα σε ορμήσουμε στην δράση. Γιατί αν της γης τα σπλάχνα τα κουντίζουν οι προσευχές μας, άκουσε. Εσύ δια πρόγονέ μας και σε βάζει μια δίκη. Δώστε σε αυτόν, σε μένα και σε τούτη, επιτυχία. Τρεις φίλοι αγώνας ένας. Ή για να ζήσουμε όλοι, ή να πεθάνουμε. Ομικινές μου φίλες! Τι θες να πεις, κερά μου? Τα φίλες είχα το δαξιόν τον δρόμο. Και εσείς που νομίζει εδώ μπροστά στο σπίτι. Γιατί μου το ζητάς αυτό, καλή μου, εξήγησε μου. Όχι, μπορείς έρθει κανένας για το φόρο και μας φορτώνει βάσανα στα βάσανα. Εμπρός, ελάτε φίλες, θα πιάσω το δρόμο εγώ που πάει προς την Ανατολή. Και εγώ τον άλλο μου που βλέπει στη Δύση. Κοίτα στα πλάγια και τις δυο μεριές. Ότι κάτω ήσαμε εδώ, κοιτάζω όπως μου λες. Είναι κανείς το δρόμο. Πρόσεξε αυτόν το χωρικό που πάει για το παλάτι. Άμα στα κρυμμένα σπαθοφόρα γεράκια θα προδώσει. Όλο μη φοβάσαι πια. Κι είναι άδειο σκήτα ο δρόμο. Λες από τη μεριά σου είναι ήσυχα. Καλά είναι τα από εδώ. Σύνα προσέχεις. Αργίτης δεν ζυγώνει εδώ σε εμάς. Κι εγώ το ίδιο δεν βλέπω κανένα. Στάσου να φουγκράς τα χτυπήλια εδώ. Εσείς μέσα στο σπίτι. Τα σφαχτάρια πότε με έμαθαν να βαφτούν. Δεν τους ακούω. Δυστυχία σε μένα. Στην ομορφιά μπροστά τα στο μόσταν. Κι αν κανένας Αργίτης οπλισμένος χυμίξει να τη σώσει. Ας μην πληθυνόμαστε. Γυρίστε εδώ εσείς και στις εκεί δε. Ωρα. Ένα αρχικό Άργος. Χάνομαι άθλια.
Μέσα οι άντρες κάνουν φόνο. Σε του Δία δίνε μειόνια. Στους φίλους μου έλα να παρασταθείς. Μενέλα, πόνοι μου άφησες. Άστε τι! Σφάχτε τι! Με δύναμη τα δίσταμα με χέρια μπήξετε στην προδότρα του πατέρα της, του άντρα της, που τόσο πλήθος Έλληνες έκανε να καθούν από το δόρυ στο ποταμό το σκάνδαλο. Σιωπή τώρα, σιωπή. Και βλέπω να ζυγώνουν στο σπίτι. Φίλες μου, κατά μεσή στο φόνο να που και η Ερμιόνη φτάνει. Έρχεται να πέσει στη παγίδα. Σταθείτε σε πέρα με ήσυχο μάτι. Και να μην δείχνει τίποτα η φοριά σας. Όσο για μένα θα είναι λυπημένη, σαν να μην ξέρω τι έχει γίνει μέσα. Κοπέλα μου, γυρνάς από τον τάφο της Κλητεμνήστρας. Πήγε στον στεφάνο σας και έχεις τις επιτάφιες κάνει χωές. Γυρίζω αφού εξευμένησα τη σκιά της. Μα κάποιο φόβο νιώθω. Πέρα που ήμουν άκουσα μέσα στο σπίτι να φωνάζω. Έπειτα, σαν πως δεν μας πρέπουν θρήνοι. Μην κακομελετάς. Τι νέα θα πεις. Τον Ορέστη και εμένα θανατώνουν. Μη δώσει ο Θεός. Εσάς τους συγγενείς μου. Τέλειωσε. Στο ζυγό μας βάζει ανάγκη. Γι' αυτό λοιπόν ξεφώνησαν στο σπίτι. Στα γόνατα προσπέφτει της Ελένης. Ποιος. Δεν καταλαβαίνω δεν μου πει. Ο άμυρος Ορέστης για τους δυο μας. Μα πήγαινε και εσύ να το συντρέξεις. Πρόσπισε στη μητέρα σου που τόσο ζήτρεσε ευτυχισμένη. Και στο Μενέλαο να μην ειδούν το θάνατό μας. Σ' έχεις την αγκαλιά της να θρέψει μάνα μου. Λυπήσου μας λοιπόν και βόλυψέ μας. Γιατί μόνον εσύ μπορείς να μας σώσεις. Δεν γοργώ πόδι, τρέχω στο σπίτι. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Φίλοι εκεί μέσα, ξεσπαθωμένοι, πιάστε το κυνήγι. Ανή μου! Τι είναι αυτή που βλέπω. Σώπα, σώσε εμάς αυτόν τον εαυτό σου. Αρπάξτε κλίν. Αρπάξτε κλίν. Λεπίδι κόστε του στο λαιμό. Ο Μενέλαος πρέπει να έχει μάντρες να κάνει και όχι με φρύγες φοριτσιάριδες. Έτσι που να το βρει σαν δηλός που είναι. Ελάτε, ελάτε φίλες μου, σηκώστε μια βοή. Μια βοή και φωνή στο παλάτι μπροστά. Ο βόγκος που ακούστε μην κάνει τους αρκίτες και τρομάξουν και τρέξουν στο βασιλικό παλάτι. Προτού να σκοθώ, νεκρή, νεκρή την Ελένη να ειδώ κατά γης. Μες στο αίμα πεσμένη. Την τιμώρησε ο Θεός την Ελένη σκληρά. Γιατί ολάκερη η Ελλάδα είχε πνίξει στο δάκρυ. Όσο κρατούν στον βασιλέο το δώμα τα μάνταλα, σοβαστε. Κάποιος φρύγας βγαίνει και θα μας πει τι έγινε μέσα. Απατέλεγο σπαθί γλίτως από θάνατο με βαρβαρικά σαντάλια δρασκελώντας του περίστηλου πάτερα κέντρινα δωρικά τρίστηλα. Δρόμο! Δρόμο! Κύβου, κύ! Βάρβαροι μου εσύ φυγή, πείτε μου πού να κρυφτώ ψέλες. Στον αθέρατο θα μπορώ να πετάξω ή με στο κύμα που έχει ορίσει ο ταυροκέφαλος ωκεανός την αγκαλιά που να τυλίγει όλη τη γη. Τι τρέχει φρύγα, Τροάδα, πολιτεία μου φρυγική και απρατόχωμο βουνό της Ίδας. Σέρνω μη ρολόι, σε κλαίω με φωνή βαρβαρική. Σα φανίσανε τα μάτια μορφωνιάς από πουλής παρμένης. Η πυκνότερη κόρη της Λίλας, η καταραμένη Ελένη. Αϊλινού, αϊλινού. Πες μας ξεκάθαρα, τι έγινε εκεί μέσα. Αϊλινού, αϊλινού. Κράζουν οι βάρβαροι, πιάνοντας τρίνο θανάτου. Βάει, βάει, κράζουν με φωνή ασιάτικη, σαν χυθιέμα βασιλικό κατά γης, από σπαθιά σιδερένια του Άδη. Στο παλάτι μπήκανε για να σου τα πω όλα, δυο λιοντάρια δίδυμα, δυο Έλληνες, αλληλού. Ήρθαν λοιπόν εκεί κοντά στο θρόνο της γυναίκας που την πήρε ο Πάρης με τα μάτια τους κραμμένα. Στάθηκαν από εδώ ο ένας, από εκεί ο άλλος, ο καθένας τους κοιτάζοντας ολούθε. Κι άπλωσαν στα γόνατά της, άπλωσαν και δυο τα χέρια ηκετεύοντάς την. Τότες πιάσαμε οι βάρβαροι οι δούλοι της, παραβάνα τρέχομαι δόθε κείθε. Κι ο ένας έλεγε στον άλλον κατατρομαγμένος, μήπως κρύβεται σ' αυτά κανένας δόλος. Μερικοί δεν το πιστεύαν, για άλλους όμως ήτανε δίχτυστημένο. Μια παγίδα να τη λήξει του την Τυνδάρεο την κόρη ο δράκος ο φωλιάς της μάνας του. Και εσύ που είσαι, φοβήθηκες και φέρθηκες. Έτυχε την ώρα εκεί της καταφρικτικό συνήθειο να ανεμίζω για το μάγουλό της τερωτό ρηπίζει στρογγυλό. Το λινάρι από τη ρόκα τη λίγε στα δάχτυλά της και έπεφτε το νήμα χάμω.
Κοίτανε να γνέσει, να γνέσει. Στόλισμα του τάφου, δώρο για την πλητεμίστρα. Τότε ο Ορέστης λέει στην Ελένη, κόρη εσύ του Δία, βάλε χάμω το πόδι σου και άφησε το θρονί σου να έρθεις εκεί, στην εστία του Πένοπος που είναι ο προπάτορας μας, για να ακούσεις τι θα σου πω. Και την πηγαίνει. Την πηγαίνει εκεί, χωρίς εκείνη να μαντεύει τι της μένεται. Στο μεταξύ, ο καταραμένος του σημαίνοχος από τη φωτίδα φρόντιζε για τάρα. Δεν γραμμιζόστε από εδώ, Φρύγες χαμένοι, κι άλλοι κλειδώνει τον έναν εδώ, τον άλλον εκεί, στους στάβους, στα έξω δωμάτια, τους άλλους όπου βρίσκει πρόχειρο. Φτάνει να ξεμακρύνουν από την κυρά τους. Αϊνινού, αϊνινού. Και τι κακό άλλο έγινε κατόπιν. Τι είδας εσύ, μάνα μας. Ω μάνα παντοδύναμη θεά, τι πάτια φωνικά, της ανομίας, τι κακουργήματα, με τα ίδια μου τα μάτια μου ήταν γραφτό να δω σε τυράννων παλάτια. Τραβώντας από τα ποθυρά τους πέτρα τα σπατιά τα κρυμμένα στο ίστιο, σαν βουνή σιτράπη στάθηκαν μπρος της γυναίκα και της κράτουν. Θα πεθάνεις, θα πεθάνεις, ο ίδιος ο άντρας σε σκοτώνει, πως η προδομένο του αδερφού του το παιδί κι άφησε να το θανατώσει το Άργος. Και φωνάζει εκείνη, ο Θαλή! Με τα χέρια της τα κάτασπα χτυπάει το στήθος της και το δόλιο της κεφάλι. Χτυπάει, χτυπάει. Με τα χρυσά τα πέδιλα τα πόδια της ετρέξαν, ετρέξαν. Όμως τα δάχτυλα του Ορέστης έκωσε μέσα στα μαλλιά της. Στον ώμο πάρα το ζερβί του τσάκισε το σβέρκο της και ήταν έτοιμος να χώσει το μελανό σπαθί του στο λαιμό της. Πού είσαστε τότε εσείς οι Φρύγες να τη σώσετε? Έλα αλλάζοντας τότε σπάσαμε πόρτες και παραστάτες με λωστούς εκεί που ήμασταν κρυμμένοι και τρέχαμε ακολούθε. Άλλος με πέτρες, άλλος με ακόντιο ή με έτοιμος σπαθί στο χέρι. Κι έλα και να μας συνδύχει αλλά θεμάτων ο Πυλάδης σαν άλλος Έκτορ φρυγικός ή τρίλοφος το κράνος του αέρας καθώς τον είχα δει στις πύλες του Πριάμου. Σμίξανε τα σπαθιά μας. Και εκεί φάνηκε πόσο το λέει λιγότερο η καρδιά σε εμάς τους Φρύγες από τους Έλληνες δηλώνει. Να, μπαίνει τρέχοντας ο ένας, άλλος πίτεται νεκρός, άλλος λαβωματιές έχει κι άλλος προσευχές κάνει για να γλιτώσει από το θάνατο κι όπου σκοτάδι να κρυφτούμε. Και τότε φάνηκε η δόλια Ερμιώνη να έρχεται. Σαν πως για να δει το φόνο της μάνας της, να πέφτει χάμω η δύστυχη που την είχε γεννήσει. Σαν βάπτιες δίχως τύρσους οι δυο φωνιάδες όρμησαν καθώς πάνω σε ένα γκρίνι στα βουνά, την άρπαξαν και πάλι ξάμωναν στην κόρη του Δία να της φάκουν. Όμως ψάχνουν μέσα από το δώμα εκείνη γίνηκε άφαντη στα μάτια μας. Ποδία και εκεί και φως και νύχτα, ποιος ξέρει τι φωτάνια μαγικά της να τη βοηθήσαν ή και θεοί να την αρπάξαν. Τα παρακάτω δεν τα ξέρω γιατί κοίταζα πώς να πάρω πόδι. Τα τόσα βάσανα, τα τόσα που τράβηξε ο Μενέλαος να πάρει πίσω την Ελένη από την Τρία, πάνε άδικα. Μα θα ρω πως βλέπω τον Ορέστη. Με σπαθεί στο χέρι και βήματα μου σημαίνει. Αφέντη μου, σε προσκυνώ. Προσπέφτω στους αβάβλα. Εδώ δεν το ήλιο. Βρίσκεσαι στάργος τώρα. Παντού είναι πιο γλυκιά η ζωή στο γνωστικό από το χάρο. Μην έβαλες καμιά φωνή να τρέξει εδώ, Μενέλαος. Εγώ είμαι μαζί σου γιατί είσαι αξιότερο. Η Τυνταρίδα λες λοιπόν είναι σωστό που χάθηκε. Σωστότατο. Μακάρι 10 λεμούς να έχεις να σπάσεις. Με κορακεύεις αντιλώς. Μέσα σου όμως λες άλλα. Γιατί μη δεν αφάνισε κελάδα και τροάδα. Παρόρκο. Με την κόλακα σαν είσαι σε σκοτώνω. Μα την ψυχή μου ορκίζομαι, δεν έχω πιο μεγάλη. Οι Φρύγες έτσι σκιάζονται το σπαθί και στην Τρία. Μακριά μου το ρεπίδι σου, γιατί από κοντά είναι τρόμο. Δούλος αφού είσαι τι σε νοιάζει, ο χάρος σε γλιτώνει. Κι αν είναι δούλος ο άνθρωπος, το φως θέλει να βλέπει. Σωστά μιλάς. Έχεις μυαλό. Βρέπομαι στο σπίτι. Δεν με σκοτώνει. Λύτωσες. Καλώς του αυτό. Άρα θα το ξανασκεφτώ. Και τώρα δεν λες. Ανόητε. Που θα είσαι ποτέ να θεματώσω το λαιμό σου. Γυναίκα δεν είσαι μη και άντρας. Μήπως και βάλεις τη φωνή βγήκα από το δώμα γιατί αν ακούσει κάτι του άλλου σε σηκώνεται. Καθόλου δεν φοβάμαι το Μενέλαο να αφήσει την άκρη του σπαθιού μου. Με λιτά στους ώμους τα ξανθά του, ας κοπιάσει καμαρώνοντάς τα. Μοναγκάρι πως αργείτες παίρνει τότε, ή αν δεν θελήσει να μας γλιτώσει,
θα δει και κόρη και γυναίκα του νεκρές. Μου πήρες καλή καλή μονο. Καινούργια δεινάς αυτή τη σκεπή. Δεινό φοβερά χτυπούν τους ατρίδες. Στο δώμα μπροστά προμήνυμα βγαίνει. Για κοίτα καπνός διανέβει ανεβαίνει. Αλλά φορώ το μενέλα όπως κάνει βιαστικός. Θα άκουσε και κάτι βέβαια για αυτά που έγιναν μέσα. Γρήγορα ασφαλίστε τα μάνταλα μόνος τους ήρθες. Εσείς μέσα στο σπίτι ατρίδες. Είναι τρομερός ο άντρας ο ευτυχισμένος. Για όμοιρους καθοσίωρες. Έρχομαι εδώ γιατί έμαθα τα πέσσια. Άγρια πολύ που έπραξαν δυο λιοντάρια. Δεν τις λέω ανθρώπους. Ρώμα ανοίξτε. Να σώσω το παιδί μου από χέρια άνομα πανικά. Και τη δυστυχή μου δόλια γυναίκα να βρω. Με το χέρι τούτο θα τους σκοτώσω. Αυτούς που τους σκοτώσαν. Εσύ! Τι δονιές αυτές καθόλου μην αγγίσεις με το χέρι σου, Μενέλε. Τι είναι αυτό. Τι δάμψεις σε ποτάδες βλέπω. Και εκείνοι εκεί κατάκορφα ακυρώθηκαν και έχουν σπαθεί στο λαιμό του παιδιού. Θα ρωτήσεις και εσύ να ακούσεις. Σκότωσες την Ελένη και άλλους φόρους. Θα το είχα κάνει, μα είστε ή την κλέψα. Αρνιέσαι και το λες να με γελάς. Ρίτε μου τα αρνιέμαι γιατί θα έπρεπε. Θα κάνεις τι. Το μοίρασμα της Ελλάδας θα έχω σπάξει. Πολύ ψανό της βόσμου να το θάψω. Τους θεούς πάρτο. Την κόρη σκοτώνω. Όμως κάνεις άλλο χάρο. Αν διοικητής εκείνη που εσύ πρόδωσες. Που αίματα σου φτάνει της μητέρας. Έχω κάμω να σκοτώνω ανάξιες. Και εσύ Πυλάδη, συνεργό το φόρο. Απέραντος δεν είναι. Λέω εγώ για εκείνη. Όνομα δεν έχεις πέρα θα μου γλιτώσεις. Θα ξέσγουμε. Θα ανάψουμε το σπίτι. Τι. Το πατρικό σου σπίτι θα χαλάσεις. Αλλά μην το έχεις εσύ. Μα πρώτα θα τη σπάξω. Πάρ' το σπαθί από την κόρη μου. Ελιέσαι. Θα τους σκοτώσω. Μάζεψε σωστά. Αχ, τι να κάνω. Πίσω τους αντίκες. Θα τους πίσω σε δίκες. Μη μας σκοτώσουν. Θύμα σου με έχεις. Κάστηκες μονάχος στην ίδια στον Ανδρία. Θα γνώσει Λεκτρά, βάλε ποδιά στο σπίτι και εσύ Πυλάδη τα εξίστα και του τύπου σαν αψέτα. Όχι το Βερόν. Κάτοικοι του Άργους του Αλογοτρόφου. Δεν θα τρέξετε με όπλα. Την πόλη σας ολόκληρη ψηφάει ζώντας αυτός εδώ. Με τις ίδιες μάνες του μολέφτηκε το αίμα. Μενέλαε, ρά είναι το αυσί σου μάχος. Ο Φίβος είμαι, της λιτός ο γιος του σου μιλώ. Και εσύ ξεσπαθωμένε, που την κοπέλα αυτή παραφυλάς Ορέστη, μάθε τι μήνυμα φέρνω. Την Ελένη που γύρευες να σφάξεις από θυμό για το Μενέλαο, κι όμως δεν μπόρεσες, τη βλέπεις να την, έχει σωθεί δεν πέθανε, είναι στο εθέρα του σκόλπου. Απ' το σπαθί σου εγώ την γλίτωσα. Γιατί έτσι είχε προστάξει να κάμω ο Δίας. Εσύ, Ορέστη, να βγεις από τα σύνορα της χώρας αυτής. Στο κυκλογύρισμα ενός χρόνου να κατοικήσεις στην παράσια γη. Από εκεί πέρα πήγαινε στη χώρα των Αθηναίων να δικαστείς για το αίμα το μητροκτόνο απ' τις τρεις Ευμενίδες. Οι θεοί θα κρίνουν. Και στον Άριο Πάβο, με την ιερή την ψήφο, θα νικήσεις. Αυτήν που το λεπίδι στο λαιμό της κρατάς Ορέστη, πεπρωμένος σου είναι να την πάρεις γυναίκα την Ερμιόνη. Γυναίκα την αδερφή σου στον Πυλάδη που έταξες κάποτε να τη δώσεις. Η ζωή του θα είναι από εδώ και μπρος ευτυχισμένη. Μενέλαε, τον Ορέστη Άργος άφησε να βασιλέψει. Γύρνα στη Σπάρτη, να ηγεμονεύεις έχοντας την μπρίκα της γυναίκας που πάντα σε βασάνισε. Θα με την πόλη εγώ θα διορθώσω, που θέλησα το φόνο μιας μητέρας. Σκόμαντη και ελοξία. Δεν ήταν λοιπόν απατηλή η χρησμή σου. Ήταν χρήση. Να. Λεύτερη αφήνω την Ερμιόνη σφαγή να μη φοβάται. Συνενώς το γάμο τότε που θα πει ο πατέρας της. Πορευτείτε λοιπόν. Την πιο ωραία θεά την ειρήνη τιμάτε. Εγώ πάλι σπουδία το παλάτι βρασκελώντας το χώρο των άστρων, οδηγώ την Ελένη. Για τον άνθρωπο θα είναι θεά, με σπονδέστατη μου το όνομά της. Και μαζί με τους Διόσκουρους, τους δίδυμους του Δία, θα την έχει μπροστά της ο ναύτης. Τους δίδυμους.
Άγρος.